Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας φτιάξω μια ωραία συνταγή. Είναι νηστίσιμη, κάτι σαν λουκουμάκια, χωρίς, είναι αυτά τα φρουί ζελέ που τρώμε, αλλά είναι χωρίς ζελατίνη για να μπορείτε να την τρώτε όλοι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή, είναι πανεύκολη. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Θα βάλουμε 500 γραμμάρια χυμό. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω χυμό ανανά. Δεν έχει να κάνει, εσείς μπορείτε να βάλετε πορτοκάλι, μπορείτε να βάλετε λεμόνι, ό,τι χυμό θέλετε μπορείτε. Εντάξει, θα βάλουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη και 100 γραμμάρια νήσεστε. Θα ανακατέψουμε λιγάκι πριν ξεκινήσουμε να το βάλουμε στη φωτιά, πριν πάρει δηλαδή, για να ανακατευτεί το νησεστέ μας. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω, μην μου το βάλετε καυτό, γιατί δεν πρόκειται να κάνετε δουλειά. Θα σας βολιάσει και δεν θα κάνετε τίποτα. Λοιπόν, εφόσον ανακατέψαμε, ανάβουμε τη φωτιά μας και σιγά σιγά πλέον με μία σπατουλίτσα ανακατεύουμε για να μην μας κολλήσει και για να αρχίσει να πίζει σιγά σιγά τον νησεστέ. Αυτό σας το έκανα με χυμό ανανά. Θα σας κάνω τώρα και σε λίγο θα σας κάνω και ένα με σιρόπι φράουλα, που εκεί δεν χρειάζεται πλέον να βάλετε ζάχαρη, θα βάλετε μόνο 2 υλικά. Ανακατεύουμε γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει, αυτό σε λίγο θα αρχίσει να πίζει. Σε λίγο θα κάνει κάποια διάφανα, βλέπετε. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζει και πίζει το νησεστέ μας. Μην το φοβάστε, δεν είναι πώς να το πω, λάθος της συνταγής, έτσι πρέπει να γίνει. Και όσο πάει θα βλέπετε ότι θα μεγαλώνουν, θα γίνονται περισσότερα αυτά, μέχρι που θα σφίξει σε αυτό το σημείο. Χαμηλώνετε τη φωτιά όσο μπορείτε, γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει στον πάτο. Μας ενδιαφέρει χαμηλή φωτιά γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει. Έτσι βλέπετε ότι όσο το ανακατεύεις, ναι μεν σφίγγει αλλά δεν κολλάει στον πάτο. Μην το βλέπετε έτσι θολό, σε λίγο θα αρχίσει να γυαλίζει, ήδη αρχίζει και το κάνει. Το μοναδικό πράγμα που θέλω είναι να μου το κάνετε σε αντικολλητικό σκεύος, έτσι, είτε κατσαρόλα είναι αυτό, είτε τηγάνι βαθύ,
Σβήνουμε τη φωτιά μας. Και θα μου το βάλετε σε ένα κορνέ. Αν δεν έχετε κορνέ μπορείτε να το βάλετε και σε σκεύος και να το κόψετε με ένα μαχαιράκι, έτσι, σε τετράγωνα κομματάκια. Πάμε να φτιάξουμε αυτά. Τώρα θα κρυώσουνε, έτσι, και μόλις κρυώσουνε μπορείτε να τα περάσετε είτε από ζάχαρη είτε από καρύδα. Πάμε τώρα να σας δείξω με σιρόπι αυτή τη φορά, φράουλα, έτσι. Εδώ έχω βάλει σιρόπι φράουλα 250 γραμμάρια και έχω βάλει και 250 γραμμάρια νεράκι. 100 γραμμάρια ανισεστέ, κλασικά. Ανακατεύουμε και ανάβουμε τη φωτιά μας. Μόλις βλέπετε και αρχίζει και πίζει, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Εννοείται ότι γίνεται και στο μάτι της κουζίνας, έτσι, δεν έχει σχέση αν εγώ έχω υγραέριο. Το βάζετε στη δυνατή σας τη φωτιά και μόλις δείτε ότι αρχίζει και πέσει, το χαμηλώνετε. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά μας. Λοιπόν, είτε το αφήνετε να κρυώσει γιατί καίει τώρα και δεν θα μπορείτε να δουλέψετε, είτε θα πάρετε μία πετσετούλα θα τυλίξετε τον κορνί σας Θα σας δείξω μία τρίτη παραλλαγή. Λοιπόν, βάζουμε 500 γραμμάρια νερό πάλι, χρώμα πράσινο, έλαιο φρούτα του δάσους ή ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Ανακατεύουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει αυτό που φτιάξαμε πριν, δηλαδή το χρώμα που βάζετε όσο θέλετε εσείς για να φτιάξετε τη χρωματολογία που σας αρέσει. 100 γραμμάρια πάλι νήσεστε και 200 γραμμάρια ζάχαρη. Λοιπόν, ανοίγουμε τη φωτιά μας. Καλά, προφανώς να σας πω ότι αυτό είναι το πιο ωραίο, δηλαδή η μυρωδιά του είναι φανταστική. Τα έλαια πάντα δίνουν πιο δυνατή μυρωδιά. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Αφήσαμε να κρυώσει λιγάκι. Έτσι, αυτά μπορείτε να τα περάσετε είτε σε καρύδα είτε σε ζάχαρη. Προτιμώ την καρύδα γιατί πάντα η ζάχαρη υγρασιάζεται. Οπότε αυτά ήτανε, ελπίζω να τα φτιάξετε όλοι και όλες.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Έτσι, οτιδήποτε θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Μαγειρικές Απολαύσεις είναι στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.